Χαίρετε φίλες και φίλοι από το κλειστό της Ζωφρίας. Εδώ ακούσε λιγάκι. Σε πολύ λίγο θα ξεκινήσει η ανάμετρηση ανάμεσα σε Basket Case και Clio για την δεύτερη αγωνιστική της Development 2 League. Και το παιχνίδι ξεκινάει με την Clio να βρίσκεται στην πρώτη επίθεση του ματς. Και θα έρθει και το πρώτο καλάθι γρήγορα στην πρώτη προσπάθεια των σημερινών φιλοξενούμενων για το 0-2. Σου τριών πόντων τώρα άστοχο από τον Χέλμη, και όλος οργανώνει την επίθεση της ομάδας του. Καστανιώτης, ξανά Τσιόλος. Ένα σούτ από το πλάι τώρα, εύστοχο και αυτό. 2-2 από την Κλειό, η οποία ξεκινάει ζεστά. Ο Θοδωρόπουλος να κάνει το 0-4. Μπάλα στο πλάι, ένα δίποντο άστοχο από τον Κολιάκο. Και όλος είδε την μακρινή πάσα, έφτασε η μπάλα στον Καστανιώτη. Σφικάς. Και όλος τον Αμπατζή, ξανά και όλος. 7 δευτερόλεπτα για την επίθεση στο σκληρό, πολύ καλή άμυνα. Και θα πετάξει για την μπάλα στα πόδια του αντιπάλου του. Ο Ψαράκης, ο οποίος εισπράττει το χειροκρότημα από τους συμπαίκτες του για την πολύ καλή αντίδραση που είχε στην άμυνα. Εύστοχο τώρα το τρίποντο από τον Κολιάκο για το 3-4, πρώτο καλάθι τριών πόντων για τους γηπεδούχους, οι οποίοι θα κάνουν το κλέψιμο. Αμπατζής. Στο πλάι μπάλα, ζητάει έξω ο Τσιόλος, τώρα πάει μπάλα σε εκείνον. Θα σηκωθεί ανάμεσα από δύο, δεν θα σημαδέψει όμως σωστά η μπάλα. Δεν βρήκε στο στόχο. Θα γίνει το κλέψιμο από τον Τσιόλο, ο οποίος φεύγει μπροστά. Του φύγει η μπάλα. Όμως έρχεται από πίσω ο Θοδωρόπουλος για να διορθώσει την κατάσταση. Σφίκας πήρε το σουτ, δεν το έβαλε όμως, παραμένει το 3-4. Χέλμης. Κολιάκος. Η πάσα του δεν είναι καλή. Θοδωρόπουλος φεύγει μπροστά, παίζει με τον Τσιόλο τώρα. Στέκεται, εκτελεί για δύο, αλλά αστοχεί ο Καστανιώτης. Το λάθος μου λίγορα μπροστά τώρα οι γηπεδούχοι, όμως θα γίνει το λάθος.
στη γραμμή ο Καστανιώτης για τους φιλοξενούμενους στο σκορ στο 3-4. Αστοχή στην πρώτη προσπάθεια. Θα χάσει και την δεύτερη, κυνηγάει ο ίδιος τη φάση. Παίρνει όμως το μακρινό rebound ο Κολιάκος. Ένα τρίποδο τώρα από το πλάι για την Basket Case. Δεν θα έρθει η τρισπόντη. Αμπατζής περιμένει τις συμπαίκτες του. Θεοδωρόπουλος στον Σφίκα. Κιόλος. Πάσα δεν βρήκε στόχο, δεν βρήκε συμπαίκτη. Έτσι κατέληξε εκτός η μπάλα. 4,5 λεπτά ακόμα στην πρώτη περίοδο. 3-4 χαμηλό το σκορ μέχρι στιγμής. Με την Κλειό να έχει το προβάδισμα σε αυτά τα πρώτα λεπτά. Καθαρή άμυνα του Τσιόλου στον Χέλμη. 2-2 τώρα στην επίθεση. Τσιόλος θα στοχίσει στο layup. Χέλμης και πάλι μπροστά. Έναν ενόχλητο σούτ αλλά άστοχο παράλληλα. Κατοχή παραμένει στην Basket Case. Κολιάκος θα το βάλει. Είναι για 2 το σουτ. 5-4 προβάδισμα για τους γηπεδούχους. Αμπατζής πατώντας τη γραμμή. Αστοχή. Χέλμης μαζεύει. Έτοιμοι για τρεις αλλαγές οι γηπεδούχοι, ενώ θα έρθει και το καλάθι από τον Χέλμη από κοντά και ενώ θα αφήσει την μπάλα εντός καλαθιού. Για το 7-4 έχουμε και το πρώτο time out της αναμέτρησης. Επιστροφή στην δράση έπειτα από το time out. Όπου εδώ τώρα στην επίθεση είναι η Κλειό και ο Αμπατζής από μέση απόσταση θα βρει στόχο για το 7-6. Κολιάκος προσπάθησε εκεί να τρυπήσει την άμυνα με την πάσα του. Δεν κατάλαβαν όμως η ρόλ. Έκαναν το κόψιμο τώρα στην επαναφορά. Χαμηλή πάσα αλλά την συγκράτησε ο Λάπτας. Θα γίνει εδώ το λάθος. Σφίκας φεύγει μπροστά. Βήμα στο πλάι, επέλεξε να πασάρει τελικά ο Καραμπέτσας. Μια ευκαιρία για την Κλειό. Προσπίση και το φάουλ. Θα το κερδίσει ο Πολυχρονόπουλος. Χαμηλά έγινε το φόλο όπως λένε οι ρέφεροι. Στην επαναφόρα τώρα οι φιλοξενούμενοι. Καραμπέτσας spin move και φάουλ τώρα αυτή την φορά στον Καΐτσα. Κάτσε τώρα στη γραμμή. Θα βάλει την πρώτη. Βάζει και τη δεύτερη. 2-2. Το σκορ στο 7-8, το
προβάδισμα και πάλι για την Clio. Μαλάκης θα κάνει βήματα. Ενώ στο μάτς είναι και ο Μερτινιάν για την Basket Case. Να περάσει, δεν τα καταφέρνει ο Καΐτσας, αφήνει όμως τον Αμπατζή, αστοχή εκείνος από το πλάι. Ναι, ευκαιρία, από κοντά χαμένη, ούτε με την δεύτερη θα μπορέσει ο Πολυχρονόπουλος να πετύχει το καλάθι. Κέρδισε τελικά το φάουλ. Σίγουρα και ο ίδιος θα ήθελε κάτι παραπάνω από τη συγκεκριμένη φάση, καθώς βρέθηκε σε εξαιρετικά πλεονεκτική θέση, ενώ ο Τσιόλος τώρα θα περάσει την θέση του Αμπατζή. 7-8, 1,5 λεπτό για το τέλος πρώτης περίοδου. Αυτό έχω στην πρώτη ο Πολυχρονόπουλος. Χάνει και την δεύτερη. Δεν πήραν κάτι από αυτές τις βολές οι φιλοξενούμενοι. Βήμα πίσω από τον Λάβδα για να πάρει το τρίποντο. Κιόλος στέκεται, πατάει γερά και εκτελεί εύστοχα. 7-10. Γκλιάτης τσεκάρει τις επιλογές, την μπάλα στα δεξιά για να εκτελέσει για τρεις. Ο Κολιάκος όμως θα το χάσει και εκείνος. Να ψηλή πάσα για τον Πολυχρονόπουλο. Ανάμεσα από δύο εκείνος έκανε την κίνηση, 46 δευτερόλεπτα ακόμα. Χάνουν όμως γρήγορα την μπάλα οι γηπεδούχοι. Ηρεμία ζητάει ο Αμπατζής από τον πάγκο. 6 δευτερόλεπτα. Κιόλος είδε το συμπαίκτη του. Μπάλα στον Καραμπέτσα, δεν προλάβει εκείνος να εκτελέσει έγκαιρα και έτσι τελειώνει ο χρόνος επίθεσης για την Clio. Μαλάκης αφήνει στον Κλιάτη. Πάνω το Καραμπέτσας. Με τη Νιάν. Για τρεις. 10 όλα. 6 δευτερόλεπτα. Το σούτ είναι άστοχο. Δεν μετράει το σου του Μετινιάν και κάπως έτσι φτάνουμε στο φινάλε του πρώτου δεκαλέπτου με το σκορ στην ισοπαλία και το 10-10 να αναγράφεται στο φωτεινό πίνακα. Μόλις ξεκίνησε και το δεύτερο δεκαλέπτο της αναμέτρησης, ισοπαλία στο σκορ 10-10, ενώ τώρα βγαίνουν 4 με έναν. Θα κερδίσει το φάουλ ο Κεφανιώτης, ο οποίος λίγο έλειψε να πετύχει και το καλάθι. Θα οδηγηθεί λοιπόν στη γραμμή ο παίκτης της Clio. Θα ευστοχίσει στην πρώτη προσπάθεια για το 10-11. Χάνει τη δεύτερη. Παλεύει και κερδίζει τελικά το rebound ο Γιώργος Κολιάκος. Μαλάκης στον Κλιάτη. Κλείσει και από τρεις αλλά βρήκε την πάσα. Αυτό έχει ο Μερτινιάν, ο οποίος δεν το πιστεύει κιόλας. Περίμενε κάτι καλύτερο από το σούτ του. Όμως η μπάλα είναι ξανά στα δικά του χέρια. Γκλιάτης θέλει να βρει χώρο να πάει προς τα μέσα. Μαλάκης εκτέλει για τρεις, δεν είναι καλό το σουτ. Είχε και την πίεση του αντιπάλου του που τον επηρέασε. Βγήκε αυτή η άμυνα από τους φιλοξενούμενους.
Καΐτσας, θα δεχτεί την τάπα από τον Λάβδα. Ήθελε να κατεβάσει κιόλας τώρα, αφήνει στον Μερτινιάν. Λάβδας παίρνει δίχως δεύτερη σκέψη, εκτελέσει αδύναμος του τόμος. Ακολούθησε την πορεία της μπάλας ο Πολιάκος. 5-4 λεπτά τώρα για την Basket Case. Νέο σου τριών πόντων από τον Γιώργο Πολιάκο, ο οποίος θα το βάλει αυτή τη φορά για να κάνει το 13-11. Τσιόλος. Πολύ ωραία πάσα εδώ στον Πολυχρονόπουλο, θα την εκμεταλλευτεί. Highlight αυτό. Αυτή η πάσα, αυτή η ασίστα από τον Καΐτσα ήταν τρομερή. 13-13. Κλείθηκε ο Μαλάκης και ήρθε το layup όμως από τον Κλιάτη, ο οποίος θα κερδίσει και το φάουλ. Με δύναμη μπήκε προς τα μέσα και ο παίχτης της Basket Case. Μπόρεσε και ο Μαλάκης εκεί, αν και κλεισμένος, να τον βρει με την πάσα του. 15-13 και δικαίωμα για μια συμπληρωματική βολή τώρα του Πλιάτη. Θα τη βάλει και αυτή, 16-13 συν 3 για τους γηπεδουχούς. Τσιόλος παίρνει αμέσως στο σιούτ, Πολυχρονόπουλος είναι εκεί με καλύτερη θέση, αλλά το τελείωμα δεν είναι καλό. Μπαλά ξανά στα δικά του χέρια, ούτε τώρα. Και οι δύο προσπάθειες πιο αδύναμες από όσο θα έπρεπε από τον Πολυχρονόπουλο. Καμία από τις δύο δεν μπόρεσε να βρει ούτε Στεφανή. Μερτινιάν. Δεν έγινε το κλέψιμο, Κολιάκος από τη γωνία. Κώστας Κολιάκος, η σειρά του τώρα να μιλήσει από το τρίποντο, 19-13. Θεοδωρόπουλος για 2, 19-15. Έξι και 50 ακόμα στο δεύτερο δεκαλεπτό. Με την Γιάννη είδε την κίνηση του Κολιάκου και να στοχίσει για τον Μαλάκη. Γλιάτης αλλάζει πορεία, αστοχεί όμως το σουτ. Τσιόλος σηκώνει γρήγορα το βλέμμα του, μήπως θα έχει φύγει κάποιος μπροστά. Ωραία η μπάλα στον Καραμπέτσα. Πολυχρονόπουλος θέλει να φύγει εκεί από τον Μπούγιο. Τσιόλος με 14 λεπτά. Σκαστή πάση για τον Καστανιώτη. Θα είναι εκείνος προς στιγμή, θα γίνει τελικά το κλέψιμο. Μερτινιάν, του φεύγει η μπάλα. Τσιόλος κυνηγάει τη φάση, μήπως φορές και κερδίσει κάτι. Τελικά θα γίνει το κλέψιμο από την Κλειό. Ο Καστανιώτης έχει μείνει μπροστά. Δεν θα του κάνει το χατήρι όμως η μπάλα. Δεύτερη ευκαιρία με τον Τσιόλο, 19-17. Εδώ δόθηκαν μάχες κυριολεκτικά για να βγει τελικά κερδισμένη η Κλειό, η οποία θα πλησιάσει στο δίποντο. Γιατί σταματάει την τρίπλα, πιέζεται κιόλας. Κολιάκος εκτελέσει για 3, άστοχος αυτή τη φορά. Τσιόλος από τα αριστερά, ζητάει ο Θεοδωρόπουλος, πήρε και εκτέλεσε αλλά αστόχησε. Πολυχρονόπουλος είναι εκεί για να διορθώσει, 19 όλα. Στην ισοπαλία το μάτς και έχουμε νέο time out. Με ένα σερί 6-0 η Κλειό έχει καταφέρει να φέρει ξανά το μάτι στην ισοπαλία, 19-19 δείχνει τώρα το σκορ. 4-8 ακόμα μέχρι την ανάποβλα του ημιχρονού. Μαλάκης βρέθηκε κοντά, αλλά στο 6.
χαραμπέτσα στον Καΐτσα. Έγινε το κόψιμο εκεί από τον Θεοδωρόπουλο, ο οποίος από κοντά δεν μπόρεσε να αφήσει μπάλα στο καλάθι. Τσέλμης. Ο Γιατζής πέρασε, άφησε τον Κολιάκο. Καστήπασε για τον Χέλμη. Απλώνει το χέρι του αντικανονικά ο Στίκας και κάνει το φάουλ στον αντιπαλό του. Ο Γιατζής και πάλι για την Basket Case. Χέλμη σταματάει την τρίπλα. Αλλά θα φτάσει στον Μαλάκη, έχει 3 δευτερόλεπτα, πρέπει να εκτελέσει, το κατάλαβε και ο ίδιος. Πήρε να φύγει εκεί εκτός ισορροπία. Καμπατζής. Το σκέφτει για λίγο Σπίκας, άφησε ξανά στον Αμπατζή. Γιατί ο τόσουτ άστοχο, rebound επιθετικό από τον Καΐτσα. Ζητάει και παίρνει ο Καραμπέτσας, ο οποίος θα εκτελέσει τώρα από λίγο πιο μακριά για το 19-22. Μπροστά τώρα η Κλειό, η οποία συνεχίζει το σερί της. Το 9-0 παρακαλώ. Οι φιλοξενούμενοι. Εδώ πολύ καλή αντίδραση από τον Θεοδωρόπουλο. Κάνε το κλέψιμο. Ανεβάζει ταχύτητα, πάει μέχρι το λέει από Καΐτσας, ο μεσχωρητός Φίκας ήταν, ο οποίος αστόχησε. Τελμής πέρασε, έφτασε κοντά ο Αμπατζής. Θα του κάνει το φάουλ. Τελμής στη γραμμή για να βάλει ένα τέλος στο σερί των αντιπάλων. Δεν θα το κάνει με την πρώτη. Θέλει τη δεύτερη, θα τη βάλει, μετράει κανονικά, 20-22. Μπατζής. Θεοδωρόπουλος αστόχησε στο σουτ. Τελευταίο δίλεπτο στην δεύτερη περίοδο. Δυνατή πάσα, ο Κολιάκος όμως την πρόλαβε. Ο Γιατζής περνάει για να εκτελέσει για δύο. Μπάλα συστημένη στα χέρια του Καΐτσα. Ο Γιατζής οργανώνει. Καραμπέτσας θα εκτελέσει. Εκεί γρήγορα γρήγορα θα κρατήσει. Τώρα περνάει το κέντρο. Θα πάει μόνος στην προσπάθεια. Μαζεύει όμως ο Σπίκας. Τον δυσκολεύει εκεί ο Γκλιάτης. Και τελικά θα κερδίσει το φάουλ από τον Αμπατζή. Τα λένε εκεί μεταξύ τους οι δύο αντίπαλοι. Συνέχεια τώρα στο μάτς. Και άλλη μισά του φύγει μπάλα από τα χέρια. Και αλλάζει γρήγορα γρήγορα κατοχή, ενώ έχουμε και νέα διακοπή για το time out από την πλευρά της των φιλοξενούμενων. Μπήκαμε και στο τελευταίο λεπτό της δεύτερης περίοδου. 20-22 το σκορ. Καΐτσας. Θεοδωρόπουλος αφήνει έξω στον Σιόλο. Καραμπέτσας κάνει βήματα πίσω.
σηκώνονται τρεις μπροστά του. Κιόλος ψάχνει λίγο χώρο για να εκτελέσει. Δεν θα του κάνει το χατήρι μπάλα. 14 καινούριο τώρα για τους Ροζ. Θεοδωρόπουλος εκτελεί από το πλάι. 20-24. Βρήκαν δεύτερη ευκαιρία και την εκμεταλλεύτηκαν οι φιλοξενούμενοι. Για το συν 4, 20 δευτερόλεπτα τώρα όλα στην διάθεση της Basket Case. Φιλιάτης. Κολιάκος άρχισε να πάει πάνω του η άμυνα και το πλήρωσε. 23-24. Κιόλος δεν έγινε κάποια εκτέλεση από την πλευρά της Κλειό. Τέλειωσε ο χρόνος και κάπως έτσι φτάνουμε στο ημίχρονο με το σκορ να γράφει 23-24. Οι δύο πεντάδες έχουν πατήσει και πάλι παρκέ. 23-24 το σκορ και ξεκίνησε μόλις και το τρίτο δεκάλεπτο της αναμέτρησης ανάμεσα σε Basket Case και Κλειό. Πάμε λίγο να δούμε τι έχουν κάνει οι ομάδες στην πρώτη αγωνιστική. Η Basket Case από τη μία γνώρισε την ήττα στο πρώτο μάτς της νέας σεζόν από τους Baca Juniors με 50-41, ενώ από την άλλη Κλειό επικράτησε επί των Τερορίστας με 62-35 άνετη νίκη για τους Ροζ στην πρώτη αγωνιστική. Έτσι λοιπόν σήμερα οι γηπεδούχοι ψάχνουν την πρώτη νίκη στη σεζόν, ενώ από την άλλη η Κλειό θέλει να κάνει το 2-2 σε αυτές τις νέες υποχρεώσεις στην Development 2 League της 11ης σεζόν του μπασκετάκι. Το σκορ δεν άλλαξε σε αυτές τις πρώτες φάσεις. Πήγα στον Τσιόλο, από εκεί μπάλα στον Απατζή, ο οποίος θα εκτελέσει για 2. 23-26. Μπογιατζής οργανώνει τώρα για τους μαύρους. Κολιάκος τον Μερτινιάν. Το σουτ δεν ήταν καλό και πέρασε και εκτός η μπάλα για να βγουν στην επίθεση τώρα η Ροζ. Ένα σουτ υποπίεση και άστοχο από τον Καστανιώτη. Μερτινιάν αποφάσισε να κατεβάσει. Καστή πάσα για τον Κολιάκο, ο οποίος ήρθε με φόρα από πίσω. Κιόλος πιέζεται, περνάει, πάει μόνος του. Ο Λάπτας έκανε το φάουλ. Άπλωσε το χέρι αντικανονικά και στον Τσιόλο και τον οδηγεί στην γραμμή. Μέσα η πρώτη, 23-27. Χάνει τη δεύτερη ο Τσιόλος. Η μπάλα στον Λάβδα. Ο Γιατζής τώρα. Λάβδας στον Μερτινιάν. Προσποιείται. Περνάει από δύο. Όμως την μπάστα τα χαλάει. Σφικάς. Τα ηρεμία ο Αμπατζής. Τον ακούει ο συμπαίκτης του. Τώρα θα φτάσει η μπάλα σε εκείνον. Κιόλος πέρασε από τον Λάβδα. Περνάει και η πάσα του στην συνέχεια, ενώ θα κερδίσει το φάουλο ο Καστανιώτης, ο οποίος βρέθηκε εκεί κάτω από την αντίπαλη ρακέτα. Τον έχασε η αντίπαλη άμυνα στο κόψιμό του. Και έτσι θα έχουμε νέες βολές για τους φιλοξενούμενους, οι οποίοι βρίσκονται στο συν 4 αυτή τη στιγμή. Μέσα η πρώτη από τον Καστανιώτη, 23-28. Wow.
άφραστος ο παίχτης της Κλειό, 23-29. Συνέχιση τώρα για τους φιλοξενούμενους στο μάτς. Τώρα ο Κλαβιανός για τους γηπεδούχους, νομίζω είναι η πρώτη φορά ο πατάει παρκέ. Ο Γιατζής πιέζει ψηλά ο Τσιόλος, όμως και αντικανονικά, όπως λέει ο ρέφερι. Αλλά δεν φτάνει στον Κολιάκο, παρά λίγο να γίνει το λάθος στην επαναφορά. Ξανά ο Ψαράκης θα φτιάξει την παίκτη, τώρα βρίσκει τον Μερτινιάν. Ψαράκης. Μπογιατζής τον κλείνει καλά ο Τσιόλος, βρίσκει όμως τρόπο να εκτελέσει ο Μπογιατζής, αν και δύσκολα. Τσιόλος πάει γρήγορα προς τα μέσα, αλλά ξανά θα τα χαλάσει το τελείωμα, ενώ τα έκανε όλα σωστά. Το τελείωμα δεν μπόρεσε να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Μερτινιάν τώρα χωρίς να βιάζεται. Κολιάκος θέλει να περάσει. Το φάουλ τώρα θα γίνει από τον Καστανιώτη. Καβιανός έχει δύο πάνω του. Κολιάκος επίσης με δύο, αλλά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα για να εκτελέσει για τρεις. 26-29. Μια γρήγορη επίθεση τώρα στην άλλη πλευρά. Ο Σφυκάς δεν ευστόχησε. Κολιάκος είδε τον Κλαβιανό. Εκείνος όμως δυσκολεύτηκε από την άμυνα του Θεοδωρόπουλου, του Μελενισχωρίου, του Πολυχρονόπουλου. Τσιόλος βρήκε η πάσα του σε χέρια αντιπάλου. Μπογιατζής. 6-40 στο τρίτο δεκάλεπτο. Καλή άμυνα εδώ από την Κλειό. Πολυχρονόπουλος είδε τον ανοιχτό διάδρομο, αλλά και πάλι παίχτης της Κλειό δεν μπορεί να τελειώσει με επιτυχία στο lay-up. Τα έβαλε και με τον εαυτό του Πολυχρονόπουλος, ήξερε ότι έφτασε μεγάλη χαμένη ευκαιρία. Ο Γιατζής. Κολιάκος για τρεις, όχι, θα έφερνε το μάτι στην ισοπαλία, ανέμπαινε. Σφυκάς είναι στον Αμπατζή. Φασίζει να εκτελέσει εκείνος για τρεις και θα το βάλει. 26-32, ξέχνε να πανηγύρια στον πάγκο της Κλειό για αυτό το τρίποντο του Αμπατζή. Ενώ έχουμε και διακοπή για time out. Συνεχίζεται το μάτς μετά τη νέα διακοπή για το time out της Basket Case. Ο Μπιλιάτης εδώ έκανε μια γρήγορη κίνηση, δεν τον κατάλαβε ο Μαλάκης. Και έτσι δεν θα γλιτώσουν το λάθος οι γηπεδούχοι. Το σκορ στο 26-32, υπενθυμίζω. Με 5,5 λεπτά ακόμα να απομένουν στην τρίτη περίοδο. Αμπατζής λίγο απέναντι τον Θεοδωρόπουλο. Θα πετύχει το καλάθι τώρα ξανά η Κλειό. 26-34. Διαχείρος Καΐτσα. Θα έρθουν αυτοί οι πόντοι. Θεοδωρόπουλος. Καΐτσας στον Καραμπέτσα. Αμπατζής, σκαστή πάσα για τον Καΐτσα. Ξανά Αμπατζής, έχει 3 δευτερόλεπτα. Κάποιος πρέπει να αναλάβει την εκτέλεση. Ο Θεοδωρόπουλος θα το κάνει, αλλά δεν ήταν καλό το σούτ. Εδώ χαράμισαν αρκετά δευτερόλεπτα στην επίθεση τους οι φιλοξενούμενοι. Δεν μπορούσαν να βρουν εύκολα χώρους για να εκτελέσουν. Τελικά βρέθηκε ένα σούτ απελπισία στο 1 δευτερόλεπτο. Όμως δεν υπήρξε κάτι παραπάνω. Πιλιάτης τώρα δίνει συνέχεια στο μάτς.
αντίθετα το screen. Κερδισμένο φόλο από τον Καστανιώτη. Διάτης. Μπαλά στον Χέλμη. Λάβδας με 5 δευτερόλεπτα. Χέλμης πρέπει κάποιος να πάρει το σούτ. Λάβδας θα αναλάβει την εκτέλεση και θα το βάλει. 29-34. Την και αν τελείωνε ο χρόνος. Την και αν ήταν πιεσμένος ο Λάβδας, μπορούσε να εκτόχισει για 3 και να στείλει την ομάδα στο μείον 5. Θεοδωρόπουλος είδε ότι πλησίασε ο Καΐτσας, Σαμπατζής. 5 δευτερόλεπτα. Επιθετικό φάουλ. Το επιθετικό φάουλ έγινε από τον Καΐτσα, όπως λέει ο ρέφερι, απόρριο παίχτης Σκιό. Και είναι και το τέταρτο ομαδικό. Έγινε η αλλαγή. Σε όλο το μάτι Σαμπατζής στον παγκό. Λιάτης. Χέλμης μετά την προσποίηση θα πάρει το σούτ. Ξανά η μπάλα στα δικά του χέρια. Έχουμε νέο φαουλ χαμηλά στον Χέλμη. Συμπληρώθηκαν τα ομαδικά νομίζω από την πλευρά της Κλειώκη, έτσι. Θέλουμε τώρα στην δεύτερη, θα τη χάσει. Παραμένει το 29-34. Καΐτσας στη γωνία, ο Θεοδωρόπουλος παραλίγο να γίνει το λάθος. Καΐτσας ξανά γυρίζει υπό πίεση. Τώρα ήταν άτυπος εδώ νομίζω σε αυτή τη φάση ο Καΐτσας. Και εδώ ξάσιμο παιχνίδι μπάλα. Μέχρι μέσα ο Γκλιάτης. Το έδαφος ο Καΐτσας νομίζω πιάνει το κεφάλι του. Και έτσι έχουμε μια διακοπή καθώς φαίνεται να έχει χτυπήσει ο παίχτης της Κλειώ. Σηκώθηκε ο Καΐτσας, όλα καλά. Συνεχίζεται κανονικά το παιχνίδι μας. Επίθεση 14 δευτερόλεπτων τώρα για τους γηπεδούχους, οι οποίοι υπενθυμίζουν είναι στο μείον 5. Λάβδας. Χέλμης. 3 δευτερόλεπτα. Λιάτης αναγκάζεται να πάρει ένα πάρα πολύ δύσκολο σουτ. Δεν είχε κάποια τύχη νομίζω. Σιόλος. 1-20 ακόμα στην τρίτη περίοδο. Μπάσα πέρασε για τον Καΐτσα. Θεοδωρόπουλος. Καΐτσας θα πάρει το rebound και θα κερδίσει και το foul στην συνέχεια. Τεχνική ποινή τώρα στον Καΐτσα. Καθώς διαμαρτυρήθηκε έντονα για κάποιες φάσεις νωρίτερα. Θα εκτελεστεί πρώτα, νομίζω, η βολή της τεχνικής ποινής. Ο Γκλιάτης είναι αυτός που βρίσκεται στη γραμμή της φιλανθρωπίας.
θα τη χάσει. Δεν αλλάζει το 29-34 και τώρα οδηγούμαστε στην άλλη πλευρά. Όπου έχουμε βολές για τον Καϊτσά. Την πρώτη ο παίχτης της Κλειό. Μέσα η δεύτερη, 29-35. Λάβδας, μάλλον το Καϊτσάς, Λάβδας κάνει κάποια βήματα προς τα πίσω. Τελευταία 50 δευτερόλεπτα στην τρίτη περίοδο. Λάβδας από πολύ μακριά. 32-35. Τσιόλος. Θεοδωρόπουλος. Καραμπέτσα, συμπάλα έφτασε στον Καϊτσά, ο οποίος θα κερδίσει το φαουλ του Μαλακή. Νέες βολές τώρα για τον παίχτη της Κλειό, ο οποίος νωρίτερα ευστόχησε σε μία από τις δύο. Να δούμε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα έπειτα από αυτές τις δύο προσπαθίες του. Χάνει και πάλι την πρώτη, όπως έκανε και νωρίτερα. Χάνει και τη δεύτερη. Μαλάκης και Κολιάκος εκεί μπερδευτήκανε. Ενώς θα διορθωθεί τώρα η κατάσταση για την Basket Case. Πλιάτης. Κάνει ωραίες τρίπλες, άφησε και ωραία στον συμπαίκη του, όμως ο Κολιάκος θα στόχισε από κοντά. Πλιάτης επιμένει. Ήρθε ο Θεοδωρόπουλος για να καθαρίσει. 4 δευτερόλεπτα. Χάνεται η μπάλα στο 1 δευτερόλεπτο. Δεν νομίζω πως θα υπάρξει κάποιος που θα εκτελέσει. Όχι, έτσι και θα γίνει. Φινάλι λοιπόν του 3 δεκαλέπτου και το σκορ δείχνει 32-35. Επιστροφή ξανά εδώ στο κλειστό της Ζωφρίας, όπου όλα είναι έτοιμα για να ξεκινήσει το 4ο δεκάλεπτο, το οποίο μόλις ξεκίνησε. 32-35 συν 3 για την Κλειό, καθώς η Basket Case κατάφερε να πλησιάσει με αυτό το τρίποντο του Λάβδα από αρκετά μακριά. Τώρα να δούμε, θα έρθει η σοφάριση. Ακόμα ένα τρίποντο από μακρινή απόσταση. Ο Μερτινιάν αυτή τη φορά θα βρει στόχο για το 35-35 και το μάτς ξανά από το 0. Φίκας δεν μπορεί να σηκωθεί, καθώς ο Μαλάκης βρήκε το χέρι του και έκανε το φάουλ για να έχουμε δύο βολές του Φίκα. Αρκετά χαμηλό το σκορ στη σημερινή αναμέτρηση. Και 37 τώρα από τις δύο βολές του Σπίκα. Ο Λιάκος στον Μερτινιάν. Έτσι ξανά εκείνος με τον Κολιάκο. Αλλάζουν οι δυο τους την μπάλα. Μας απέρασε για τον Μαλάκη. Εκείνος είχε βάλει πλάτη, δεν μπόρεσε να γυρίσει. 5 δευτερόλεπτα. Μαλάκης από κοντά με σπάσιμο της μέσης, δεν μπορεί να τελειώσει καλά. Κιόλος πάει από τα αριστερά. Τώρα σταματάει για να δει τι επιλογές έχει. Είναι στον Αμπατζή. Καϊτσάς, Αμπατζής. Φίκας, άπλωσε αντικανονικά το χέρι του. Κερδισμένο επιθετικό φάουλο από τον Μερτινιάν.
η κατοχή τώρα στα χέρια της Basket Case, η οποία βρίσκεται στο μείον 2 και με τρίποντο φτάνει την αντίπαλό της, με τρίποντο μπορεί να πάρει ακόμα και το προβάδισμα. Μαρτινιάν πίνει στον Μαλάκη, ένα βήμα μπροστά εκείνες και εκτελεί. Κλαβιανός, μπάλα έξω. Κολιάκος ζητάνε να φτάρει, δεν το επιλέγει όμως. Νομίζω από αυτή την μπάσα προτιμώ το δεν θα ήταν να φτάρει. Ζητάει συγγνώμη και από τους συμπαίκτες του. Αμπατζής. Μπάλα συστημένη στα χέρια του Κλαβιανού. Γιάννησαμε και το πρώτο δίλεπτο στο τέταρτο δεκάλεπτο. Κολιάκος γυρίζει. Είναι άστοχο το σουτ όμως. Και η κατοχή περνάει στους Ροζ. Πατζής κατεβάζει για την Κλειό. Κιόλος. Πέφτει πάνω το Μαλάκης και κάνει το φάουλ. Σπίκας, του δίνει σκριν εκεί ο Πολυχρονόπουλος. Ταΐτσας βρέθηκε στο κατάλληλο σημείο την κατάλληλη στιγμή για το 35-39. Ξανά μια μικρή απόσταση τώρα για την Κλειό, 4 πόντων. Ο Γιατζής του φεύγει μπάλα, παλεύει ο Τσιόλος για να κλέψει, ακούμπησε γραμμή η μπάλα. Και έτσι έχουμε αλλαγή κατοχής. Έχουμε σφύριγμα τώρα, καθώς έχουμε και time out. Συνέχεια στο match, 6 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα ακόμα για το φινάλε. 35-39. Λιό παραμένει μπροστά στο σκορ. Αμπατζής. Καραμπέτσας. Μπάλα στα δεξιά στον Σπίκα. Ανάμεσα από δύο κατάφερε εκείνο να περάσει την μπάσα προς τα πίσω. Αμπατζής του γλιστράει. Μπάλα από τα χέρια. 3 δευτερόλεπτα τώρα. Καστανιώτης. Πρέπει να σουτάρει κάποιος. Δεν καταφέρνει έγκαιρα ο Θεοδωρόπουλος. Έκλεισαν καλά τους χώρους εδώ οι γηπεδούχοι. Και δυσκόλεψαν αρκετά τη ζωή στην επίθεση της Κλειό. Μερδινιάν προσποιήθηκε σε σουτ. Αράκης πίνει στον Χέλμη. Μερδινιάν ζητάει τώρα, πάει μπάλα σε εκείνον για να εκτελέσει για τρεις. Σας το έχει όμως. Καλή άμυνα εδώ από τον Μπογιατζή. Μπάλα στον Κολιάκο. Πάει να κάνει την τρίπλα εκείνος. Πέρασαν το κέντρο τώρα οι γηπεδούχοι. Μαρτινιάν. Ο Γιατζής. Έχει 10 δευτερόλεπτα στην διάθεση του για την επίθεση. Δεν ξέρω αν ακούμπησε τελευταίος ο Γιατζής. Ναι, αυτός είναι που βρήκε τελευταίος την μπάλα. Ακόμη μια καλή αντίδραση αμυντικά από την Κλειό. Ενώ ο Μερτινιάν θα καθίσει στον πάγκο για να πάρει τη θέση του ο Λάβδας. 35-39 παραμένει το σκορ. Ο μόνος που έχει σκοράρει μέχρι στιγμή στο 4ο δεκάλεπτο για τους γηπεδούχους είναι ο Μερτινιάν. Ενώ εδώ έχουμε τρίποντη εκτέλεση από τον Σπίκα. 35-42. Σπίκας με τον πέμπτο του πόντο στην τέταρτη περίοδο. Θέλεις να γέρνεις το φάουλ από τον Θεοδωρόπουλο.
Χελμής θα βάλει την πρώτη. 36-42. Έτοιμος άρα για την δεύτερη ο παίκτης της Basket Case. Θα τη χάσει ψηλά όμως ο Κολιάκος για να μαζέψει. Χέλμης σε νέα προσπάθεια, έφερε 3 πόντους στην ομάδα του. Μπορεί να έχασε την δεύτερη όμως, βρήκε το δίποντο στην συνέχεια και μειώνει σε 38-42. Αν έχουμε και time out τώρα από την πλευρά της Κλειό. Συνεχίζεται το παιχνίδι, 4-10. Ακόμα για το φινάλε. Κιόλος. Θεοδωρόπουλος βλέπει απέναντι τον Αμπατζή. Θέλει να πλησιάσει εκείνος. Η μπάλα όμως κάνει στα χέρια του Πογιατζή, ο οποίος θα κοπεί με φάουλ πριν φύγει στον εφνιδιασμό. Δεν έχει κινήσει που θέλει να κάνει στους παίκτες του. Εδώ όμως έβγαινε και το σύστημα. Θέλησε να πιάσει τον ύπνο με ένα κόψιμο του Λάβδα η γηπεδούχη. Αλλά η συνεργασία δεν βγήκε και τόσο καλά. Μόνο δεν βγήκε καθόλου καλά. Κιόλος αφήνει στον Αμπατζή. Γυρίζει από κοντά, αλλά στέκει ο Πεχανιώτης. Θα βάζει με την τύχη του, 3,5 λεπτά ακόμα. Λάβδας πάει μπροστά μέσα. Κερδισμένο φάουλ τώρα για τον παίκτη Basket Case, ο Θεοδωρόπουλος. Είναι που έκανε το φάουλ από την πλευρά των Ροζ. Άστοχη η πρώτη βολή του Λάβδα. Χάνει την ευκαιρία να μειώσει κι άλλο. Βάζει τη δεύτερη. 39-42. Κιόλος. Θα πατήσει τον... Παίρνει ξανά και αφήνει δίπλα στον συμπαίκτη, στον Καραμπέτσα. Αυτός είναι που θα βάλει το καλάθι. Για το 39-44. Νέο στήριγμα τώρα στην επίθεση της Basket Case. Απορούν οι Ροζ. Ο Αμπάντζης είναι που έχει κάνει το φάουλ. Και πάει να συζητήσει με τον ρέφερι. Συμπληρώθηκαν τα 5 ομαδικά της Κλειό, έτσι ο Μπιλιάτης οδηγείται στην γραμμή της φιλανθρωπίας. Έξω η πρώτη προσπάθεια. Δεν θα καταλήξει εντός καλαθιού τη δεύτερη. Καραμπέτσα σηκώνεται, του φεύγει μπάλα από τα χέρια, καθαρή άμυνα, όχι όμως και αυτή του Τσιόλου, ο οποίος θα κάνει το φάουλ στον Γκλιάτη και θα τον στείλει εκ νέου στις βολές. Γιατί θα χάσει και αυτή την βολή. Αρκετές πεταμένες ευκαιρίες από την γραμμή για την Basket Case στο σημερινό μάτς. Χαμένη και η δεύτερη. Συνεχίζεται η αστοχία σε ένα πάρα πολύ καθοριστικό σημείο, καθώς που απομένω ακόμα 2-34 για το φινάλε. Και η διαφορά δεν είναι και τόσο μεγάλη με τις βολές. Οι γηπεδούχοι θα μπορούσαν να είναι και πιο κοντά.
Καραμπέτσας πήγε για δίκη μπάλα. Ο Λιάρκος αφήνει στον Πλιάτη. Τώρα η μπάλα στον Χέλμη. Κάνει και πάλι. Δίνει το σπίρνο Λάβδας, πάει από τα αριστερά τελικά. Εκείνος με τη βοήθεια του ταμπλό θα στοχίσει. Σπίκας. Τελευταίο δίλεπτο στο μάτς. Στο οργανωμένη επίθεση Κλειό. Σιόλος δεν μπορεί να συνεργαστεί με τον Καστανιώτη. 2-2. Πουλιάτζης από τα δεξιά θα βρεθεί στο παρκέ. Καθαρή όμως η άμυνα του Καραμπέτσα. Καστανιώτη στον Τσιόλο. Καραμπέτσας στον Σπίκα. Μπάλα κυκλοφορεί στην περιφέρεια για την Κλειό, η οποία έχει 10 δευτερόλεπτα. Τάπα στα ίσα και από τον Λάβδα. 1-10 ακόμα. Το σκόρ υπενθυμίζω στο 39-44. Θέλμης αφήνει στον Πλιάτη. Ο Λιάκος θα εκτελέσει από την κορυφή. Μπάλα βρίσκει σίδερο. Ο Καστανιώτης καθαρίζει. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Και μόλις 5 μόλις πόντι χωρίζουν τις δύο ομάδες. Σιόλος. Καστανιώτη ζητάει ηρεμία. 8 δευτερόλεπτα για την επίθεση της Κλειό. Σηκώνεται ο Σιόλος. Αστοχή. Στη συνέχεια δεν μπορεί να πάρει ξανά την μπάλα στα δικά του χέρια. 36 δευτερόλεπτα ακόμα. Και ζητούν time out από την πλευρά των γηπεδούχων. Από μπροστά επιλέγουν να ξεκινήσει την επίθεση τους οι γηπεδούχοι. 36 δευτερόλεπτα. 39-44 το σκόρ υπέρ της Κλειό. Να δούμε ποια θα είναι η επιλογή. Ένα γρήγορο μακρινό σουτ από τον Μερτινιάν, ο οποίος δεν θα το βάλει και νομίζω πως κάπου εδώ τα πράγματα δυσκολεύουν αρκετά για τους γηπεδούχους, ενώ γίνονται πιο εύκολα για τους ροζ. Παρακινδυνευμένη πάσα. Ο Λιάκος όμως δεν μπόρεσε να κόψει. Κατοχή είναι για την Κλειό. Σιόλος πάει στην επαναφορά. 17,9. 10 δευτερόλεπτα για την επίθεση της Κλειό. Καστανιώτης θα εκτελέσει για 2. Θα κερδίσει τις βολές. Και 10,9 απομένουν στο χρονόμετρο. Πολύς λίγος χρόνος νομίζω για να γίνει κάποια ανατροπή, όμως ποτέ δεν ξέρεις. Εντάξει, μην είμαστε και μην προοικονομούμε. Μέσα η βολή για το 39-45. Καστανιώτης έτοιμος για την δεύτερη. Θα στοχίσει. 10 δευτερόλεπτα, 9. Μερτινιά να αφήνει στον Κολιάκο. Θα εκτελέσει εκείνος για 3. Θα στοχεί. Και κάπου εδώ νομίζω πως το παιχνίδι τελειώνει. Με την Κλειό να πανηγυρίζει την δεύτερη διαδοχή της νίκη σε ισάριθμα μάτς. Θα κάνει το 2-2 στη νέα σεζόν. Ενώ από την άλλη οι Basket Kids θα γλιτώσουν την δεύτερη ήττα τους σε αυτή την δεύτερη αγωνιστική. Χειράψεις ανάμεσα στους παίκτες των δύο ομάδων. Φινάλε λοιπόν εδώ στο κλειστό της Ζωφρίας. Basket Case Κλειό 39-45.